Η κυβέρνηση μπορεί να επιλέγει να νομοθετήσει για την τηλεργασία ξεχωριστά για το δημόσιο και ξεχωριστά για τον ιδιωτικό τομέα, καθώς αναμένεται και το τερατούργημα, όπως έχει ήδη ονομαστεί από τους εργαζόμενους νομοσχέδιο περί των εργασιακών. Ωστόσο, η Ευρωπαϊκή Ένωση αντιμετωπίζει τον ιδιωτικό και το δημόσιο τομέα εργασίας ως ενιαίο εργασιακό χώρο και μπορεί να πει κανείς ότι δεν ολιγορεί, βλέπει μπροστά και από το 2002 ακόμα οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης συμφώνησαν σε ένα πρώτο κείμενο πλαίσιο για την τηλεργασία. Σε αυτό λοιπόν το κείμενο αναφέρεται το εξής για τους εργοδοτικούς φορείς και τους ιδιωτικούς και τους κρατικούς. Να εξυγχρονίσουν την οργάνωση της εργασίας, συμπεριλαμβάνοντας διευθετήσεις για την ελαστική εργασία, με στόχο τη βελτίωση της παραγωγικότητας και της ανταγωνιστικότητας των επιχειρήσεων και την πραγματοποίηση της αναγκαίας ισορροπίας μεταξύ ευελιξίας και ασφάλειας. Ήταν η γνωστή εποχή της ευελφάλειας. Με λίγα λόγια, δουλειά και ζωή λάστιχο. Κι έτσι, όλα αυτά τα χρόνια, ο ΣΕΒ, για παράδειγμα, και οι τραπεζίτες ζητούν επιτακτικά και επίμονα την καθιέρωση της τηλεργασίας. Τώρα φαίνεται πως βρήκαν την ευκαιρία που έψαχναν για να την επιβάλλουν και να την γενικεύσουν. Και όλοι είδαμε ότι το ξέσπασμα και η διάρκεια της πανδημίας, εκτός των άλλων, αποτέλεσε την καλύτερη αφορμή και το βολικότερο πρόσχημα για την επέκταση και τη γενίκευση αυτής της νέας μορφής εργασίας, της τηλεργασίας. Ήδη με την πρώτη πράξη νομοθετικού περιεχομένου από το Μάρτιο του 2020, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας μαζί με ένα σωρό αντεργατικές διατάξεις για αναστολές συμβάσεων, για την εκπεριτροπή σε εργασία, για τις μειώσεις μισθών, για την ενοικίαση εργαζομένων. Μαζί με όλα αυτά λοιπόν άνοιξε και το δρόμο για την πλατιά εφαρμογή της τηλεργασίας και στον ιδιωτικό και στο δημόσιο τομέα ως ένα δήθεν έκτακτο μέτρο για την απομόνωση, την υγειονομική εννοείται των εργαζομένων. Και κάπως έτσι με βάση τα στοιχεία της Eurofound η τηλεργασία στην Ελλάδα από το 5,3 που ήταν το 2019 εκτοξεύτηκε στο 26,2 ακολουθώντας φυσικά την ανάλογη πορεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Φυσικά, η επίκληση όλης αυτής της έκτακτης κατάστασης της πανδημίας από την κυβέρνηση δεν μπορούσε να κρύψει τους σχεδιασμούς της, τουλάχιστον από μας, αλλά θεωρούμε και από όσους δεν θέλουν να κρύβονται πίσω από το δάχτυλό τους, ότι όλα αυτά τα αντεργατικά μέτρα που λαμβάνονταν από την κυβέρνηση όχι μόνο δεν ήταν έκτακτα, αλλά έρχονταν και ψηφίζονταν για να μείνουν, προκειμένου να εμπλουτίσουν με νέα αντεργατικά εργαλεία την εργαλειοθήκη της μεγαλοεργοδοσίας. Και να που πάρα πολύ γρήγορα, μέσα σε λίγους μήνες, το έκτακτο γίνεται μόνιμο και η τηλεργασία θεσμοθετείται μόνιμα σε δημόσιο και ιδιωτικό τομέα. Πάντα η ίδια τακτική από τις κυβερνήσεις, όταν θέλαν να περάσουν ρυθμίσεις αντεργατικές υπέρ του κεφαλαίου. Αρκεί να θυμηθούμε τι λέγανε το 1990, όταν ψήφιζαν και εγγενίαζαν τη μερική απασχόληση και την ελαστική εργασία. Ότι τάχα θα ήταν αυτή σε προαιρετική βάση και όχι υποχρεωτική, όπως τώρα λέει και τα ίδια ακριβώς το νομοσχέδιο, ότι θα βοηθούσε αυτούς που θέλουν απλώς ένα συμπληρωματικό εισόδημα, ένα χαρτζιλίκι ας πούμε, ότι θα βοηθούσε τα νέα ζευγάρια και τις γυναίκες να προσέχουν τα παιδιά τους και τόσα άλλα ανάλογα. Τι βλέπουμε όμως μετά από 30 χρόνια, τη μερική απασχόληση να έχει όχι μόνο καθιερωθεί, μα και να εξαπλώνεται όλο και περισσότερο στη νέα γενιά ιδίως και σε ένα σωρό κλάδους και μάλιστα ταχύτατα αναπτυσσόμενους κλάδους όπως ο τουρισμός, η εστίαση, το εμπόριο.
Με βάση τα στοιχεία λοιπόν της Ελστάτ, τα τελευταία χρόνια η πλειοψηφία των νέων συμβάσεων εργασίας, η πλειοψηφία αυτών των νέων συμβάσεων εργασίας που υπογράφονται, είναι πια συμβάσεις μερικής απασχόλησης. Και μάλιστα και στον ιδιωτικό και στο δημόσιο τομέα. Με ένα σμπάρο λοιπόν, δύο τριγώνια για το κεφάλαιο. Και κατάργηση της σταθερής κανονικής εργασίας και ανακύκλωση ταυτόχρονα της ανεργίας και της φτώχειας, για να μην σπάει και εκείνη η κοινωνική συνοχή. Τα ίδια μήπως δεν ακούγονταν και πριν μερικά χρόνια, και σήμερα ακόμα περισσότερο δηλαδή, και για τη λεγόμενη διευθέτηση του εργάσιμου χρόνου? Μη το φοβάστε, λέγανε στους εργαζόμενους, μη τη φοβάστε τη διευθέτηση, ο καθένας θα φτιάχνει το δικό του ωράριο εργασίας. Κατά πώς θέλει και τον βολεύει, είναι για το καλό σας η διευθέτηση. Και πού φτάσαμε μετά την ψήφιση από το ΠΑΣΟΚ του νόμου της διευθέτησης το 2011, ένα νόμο τον οποίον και ο ΣΥΡΙΖΑ διατήρησε, γιατί άραγε? Φτάσαμε να έρχεται σήμερα η Νέα Δημοκρατία και να ετοιμάζεται να καταργήσει το οκτάωρο για να το αντικαταστήσει με το δεκάωρο, παρακαλώ. Και πότε αυτό? Στην εποχή της τέταρτης βιομηχανικής επανάστασης, όπου η εκτόξευση της παραγωγικότητας της εργασίας επιτρέπει τη μείωση, τη δραστική μείωση του εργάσιμου χρόνου. Εδώ λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση, ο εργάσιμος χρόνος αυξάνεται και μάλιστα απλήρωτος ακόμα περισσότερο. Κάπως έτσι λοιπόν, με τον ίδιο παραπλανητικό τρόπο, ανοίγουν πάντα τους δρόμους, τους νέους αντεργατικούς δρόμους, και όλα όσα φέρνουν τάχα για έκτακτα και προσωρινά, σε λίγο γίνονται και τακτικά και μόνιμα. Το ίδιο ακριβώς πάει να γίνει και με την τηλεργασία. Και έχει ενδιαφέρον εδώ να δούμε το πώς επιχειρείται να αιτιολογηθεί αυτή στην εισηγητική έκθεση του νομοσχεδίου που συζητάμε. Διαβάζω. Οι κατάλληλα ρυθμισμένες ευέλικτες μορφές εργασίας, η τηλεργασία και οι θέσεις εργασίας που δεν συνεπάγονται παρουσία σε συγκεκριμένη τοποθεσία μπορούν να διαδραματίσουν σημαντικό ρόλο στη διατήρηση των θέσεων εργασίας, να υποστηρίξουν καλύτερη ισορροπία μεταξύ επαγγελματικής και ιδιωτικής ζωής και να συμβάλλουν στη μείωση των εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα που σχετίζονται με την καθημερινή μετακίνηση. Αυτά είναι τα βασικά επιχειρήματα της κυβέρνησης και του κεφαλαίου. Ακούστε, πρώτα για τις θέσεις εργασίας. Στον καπιταλισμό, όπως το ξέρουμε, οι θέσεις εργασίας δημιουργούνται και διατηρούνται μόνο για όσο καιρό αυτές παράγουν κέρδη. Και αυτές οι θέσεις εργασίας καταργούνται αμέσως μόλις πάψουν να φέρνουν αυτά τα κέρδη. Δεν είναι έτσι? Τίποτε άλλο δεν μπορεί να υπάρξει εδώ. Όσο για την ισορροπία επαγγελματικής και ιδιωτικής οικογενειακής ζωής, τι να πούμε. Αυτήν την ισορροπία τη ζήσανε, ξέρετε, χιλιάδες μικρομάνες μέσα στα σπίτια τους, όταν αναγκάστηκαν όλο το προηγούμενο διάστημα της καραντίνας να τηλεεργάζονται με τα μωρά τους κρεμασμένα στο λαιμό τους ή τα μικρά τους παιδιά στα πόδια τους. Για να μην μιλήσουμε δηλαδή για την απίστευτη ταλαιπωρία της τηλεκπαίδευσης χιλιάδων οικογενειών. Αντί να μεριμνήσετε λοιπόν για ένα σύγχρονο δίκτυο δωρεάν παιδικών και ευρωφωνιακών σταθμών, αντί να μεριμνήσετε για κοινωνικές δομές που να καλύπτουν όλες τις σημερινές ανάγκες των νέων ζευγαριών και όλων των λαϊκών οικογενειών, τους παραπέμπετε στα απατηλά ωφέλη της τηλεργασίας. Όσο για τα ωφέλη στο περιβάλλον, είναι τουλάχιστον αστείο κατά τη γνώμη μας να χρησιμοποιεί κανείς αυτό το επιχείρημα την ώρα που όχι μόνο συνεχίζεται σήμερα ανεξέλεγκτη η βιομηχανική ρύπανση, αλλά και εντείνεται με την καρκινογόνα καύση των σκουπιδιών που επεκτείνεται. Σε ποιους τα λέτε αυτά? Στους Θεσσαλονικείς που περιμένουν εδώ και 15 χρόνια να τελειώσει εκείνο το ρημάδι, το μετρό των 9 χιλιόμετρων? Ή στους Αθηναίους που τα μέσα μαζικής μεταφοράς είναι συνώνυμα της ταλαιπωρίας, της αναμονής, του συνωστισμού και της διασποράς του κορονοϊού? Εξασφαλίστε λοιπόν πρώτα τη γρήγορη
και ασφαλή μετακίνηση των εργαζομένων με τα μέσα μαζικής μεταφοράς δωρεάν στον τόπο εργασίας τους, και ελάτε μετά να μας μιλήσετε για τα μεγάλα ωφέλη της τηλεργασίας στο περιβάλλον. Αυτά τα ωφέλη βέβαια της τηλεργασίας είναι δεδομένα για τους μεγάλους εργοδότες, είτε τους ιδιώτες είτε το δημόσιο, αφού είναι προφανέστατη η εξοικονόμηση πόρων και λειτουργικών δαπανών. Το πιο σημαντικό όμως εργοδοτικό όφελος εδώ είναι άλλο. Είναι η δυνατότητα απογείωσης της εκμετάλλευσης των εργαζομένων με τηλεργασία. Γιατί η εργασία, ξέρετε, μορφή μπορεί να αλλάζει και αλλάζει στο έδαφος των κατά καιρούς τεχνολογικών εξελίξεων. Αυτό όμως που ποτέ δεν αλλάζει είναι η εκμεταλλευτική της ουσία στα πλαίσια των καπιταλιστικών σχέσεων παραγωγής. Ίσα-ίσα, όπως αποδεικνύεται και με τη νέα μορφή αυτή εργασίας, την τηλεργασία, η εκμετάλλευση των εργαζομένων και αυξάνεται και βαθαίνει. Και άρα, να γιατί με αυτήν την τηλεργασία αυγαταίνουν τα καπιταλιστικά κέρδη. Πώς λοιπόν μετά από όλα αυτά να μην τρίβουν τα χέρια τους οι μεγάλοι επιχειρηματικοί όμιλοι σε όλους τους κλάδους? Αυτοί όμως, ξέρετε, που πρέπει να ανησυχούν από τη θεσμοθέτηση και τη γενικευμένη εφαρμογή της τηλεργασίας είναι οι ίδιοι οι εργαζόμενοι. Και να μην υποτιμήσουν τις συνέπειες της τηλεργασίας στη ζωή τους και τα δικαιώματά τους. Γιατί καταργείται κάθε διάκριση ανάμεσα στον εργάσιμο και μη εργάσιμο χρόνο. Γιατί αυξάνει η εντατικοποίηση της εργασίας και επεκτείνεται το ωράριο, αυξάνεται με λίγα λόγια η απλήρωτη δουλειά. Και όχι μόνο αυτό, αλλά και μέσα σε αυτές τις πιεστικές συνθήκες των πολλών ελαστικών ωρών εργασίας και των απαιτητικότατων χρονοδιαγραμμάτων, της εφαρμογής σύγχρονων συστημάτων αξιολόγησης και μέτρησης της απόδοσης των εργαζομένων, μέσα σε όλα αυτά και σε συνδυασμό μάλιστα και με την ταυτόχρονη παρουσία των παιδιών στο σπίτι, όχι μόνο δεν είναι εύκολο να συνδυαστούν οι οικογενειακές υποχρεώσεις, αλλά αντίθετα επηρεάζεται πολύ αρνητικά η κοινωνική ζωή του εργαζομένου και των μελών της οικογένειάς του. Σε σχετικές μελέτες μάλιστα αναφέρεται ότι τελικά χάνονται τα όρια μεταξύ προσωπικής και οικογενειακής ζωής και εργασίας, με αποτέλεσμα να υπάρχουν συγκρούσεις και αρνητικές επιπτώσεις μέσα στην ίδια την οικογένεια. Επιπλέον, απομονώνει τον εργαζόμενο από το χώρο εργασίας και από τους συναδέλφους του, με αποτέλεσμα να μπαίνουν εμπόδια στην κοινωνική και συνδικαλιστική ζωή του και δράση. Εισάγει μεθόδους χαφιεδισμού, ακόμα και μέσα στα σπίτια των εργαζομένων, με κάμερες, με άλλες τεχνικές υποδομές, διαφόρου τύπου ελέγχου της απόδοσης κτλ. Ενώ ο εργοδότης μειώνει τα λειτουργικά του κόστη, οι εργαζόμενοι καλούνται από την άλλη να πληρώσουν ξανά και ξανά για τις ανάγκες της εργασίας τους, για τεχνικό εξοπλισμό. Και μην πείτε τώρα ότι δεν ξέρετε ότι ο τεχνολογικός ειδικά εξοπλισμός των δημόσιων υπηρεσιών είναι απαρχαιωμένος. Για το ίντερνετ, για το φωτισμό, για την ανατομική καρέκλα, ναι, γιατί αυτά χρειάζονται, για τη θέρμανση κτλ. Ο εργαζόμενος λοιπόν βρίσκεται ακόμα πιο εκτεθειμένος σε προβλήματα υγείας, μυοσκελετικά, νοητική, οπτική κόπωση, πράγματα τα οποία και ασθένειες και παθήσεις που δεν αναγνωρίζονται πλέον σαν επαγγελματικές ασθένειες. Δυναμώνει το στρες και άλλες αρνητικές ψυχολογικές συνέπειες. Δυνάμωσε η εκμετάλλευση. Ποιος μπορεί να το αρνηθεί, ειδικά στις νέες γυναίκες που είχαν την ίδια στιγμή να φροντίσουν, όπως είπαμε, μικρά παιδιά και ηλικιωμένους. Και η τηλεργασία βεβαίως αξιοποιήθηκε από τους εργοδότες ως μέσο απεργοσπασίας, αφού συνάδελφοι πιέστηκαν να εργαστούν, εργαζόμενοι από το σπίτι, τις μέρες της απεργίας. Αξιοποιήθηκε ακόμα και ως μέσο καταπάτησης αργιών και αδείας. Σε περιπτώσεις μάλιστα συνδυάστηκε και με την αναστολή της εργασίας, εντείνοντας τη μαύρη και αδήλωτη εργασία. Όσο για τα προσωπικά δεδομένα και των πελατών αλλά και των εργαζομένων, δεν διαφυλάσσονται. Τέλος, η τηλεργασία ως ευέλικτη μορφή που συνδυάζεται με τις άλλες μορφές υποαπασχόλησης, και έτσι πρέπει να τη βλέπουμε, χτυπά τη σταθερή και μόνιμη δουλειά με δικαιώματα. Κλείνοντας, κύριε Υπουργέ, να πούμε εδώ ότι ως ΚΚΕ δεν είμαστε ούτε τεχνοφοβικοί, ούτε αρνητές της τεχνολογίας. Κάθε άλλο.
Ο κομμουνισμός είναι η νιώτη του κόσμου. Είναι η εξέλιξη αυτού του κόσμου στο καλύτερο. Ξέρουμε πολύ καλά ότι τα νέα τεχνολογικά εργαλεία που ανέπτυξε η ανθρώπινη εργασία μπορούν να προσφέρουν πολλαπλά ωφέλη και πλεονεκτήματα στους εργαζόμενους. Ολοκληρώνω, κύριε Πρόεδρε, σε μισό λεπτό. Κυρία Πρόεδρε, συγγνώμη. Αποκαλύπτουν αυτά τα νέα τεχνολογικά εργαλεία τις αδιαμφισβήτητες δυνατότητες που υπάρχουν σήμερα για να μειωθεί ο χρόνος εργασίας των ανθρώπων, να αυξηθεί ο ελεύθερος τους χρόνος, να έχουν μια σταθερή δουλειά με δικαιώματα και αμοιβές που πρέπει. Όσο όμως αυτά τα σύγχρονα τεχνολογικά εργαλεία παραμένουν στα χέρια των λίγων, των μονοπωλιακών ομίλων και των μετόχων τους, η αξιοποίηση αυτών των εργαλείων θα γίνεται πάντα με γνώμονα το κέρδος αυτών των ομίλων και αυτό σημαίνει πολύ απλά ακόμα μεγαλύτερη εκμετάλλευση των εργαζομένων και αυτή είναι όλη η ουσία άλλωστε της τηλεργασίας για το κεφάλαιο. Αντίθετα, όταν αυτά τα σύγχρονα επιτεύγματα της επιστήμης τεθούν στην υπηρεσία πραγματικά της κάλυψης όλων των σύγχρονων αναγκών των εργαζομένων, και αυτό, ξέρετε, μπορεί να συμβεί μονάχα όταν οι ίδιοι εργαζόμενοι γίνουν οι αφέντες του κοινωνικού πλούτου που οι ίδιοι παράγουν, τότε και μόνο τότε οι εργαζόμενοι θα δουν να μειώνονται οι ώρες της δουλειάς τους και να μην χρειάζονται να μετατρέπουν τα σπίτια τους σε απομονωμένους χώρους δουλειάς της τηλεργασίας. Καταψηφίζουμε επί της αρχής το νομοσχέδιο. Ευχαριστώ.